Γεια σας παιδιά. Σήμερα ήρθε ο Αλούχα. Άλλο ένα βίντεο με τον Νικολή. Πήγαινε ντούσο. Γεια σας, με λένε Νικολή τώρα. Ναι. Σε όποιον κάνει subscribe. Είχα τύχει τον Ραφς από ένα Mythic. Σιγά μην πέτυχες και τα ράφλες γαριδάκια ρε. Ραφς του λέω. Και είπες ράφλες όμως. Εντάξει, μπερδεύτηκα. Ωραία παιδιά. Δεν πειράζει που μπερδεύτηκες. Σήμερα ήρθαμε με ξέχασα το βασικό πράγμα. Αλόχα! Σήμερα ήρθαμε με όρεξη. Άσχη. Για Έχει να να με πληρώσει κερδίσουμε. 5 μήνες. Τι! Δεν με έχει πληρώσει ποτέ. Γιατί να σε πληρώσω? Γιατί υπάρχω. Γιατί άμα δεν υπήρχες τι θα είχε αλλάξει? Δεν θα έχεις views. Ωραία παιδιά, συνεχίζουμε. Σήμερα πατάμε γκάκι. Δεν ξέρω αν ακούστηκε λίγο ο αδερφός μου. Δεν ξέρουμε και δεν μας νοιάζει. Ναι, πάμε. Αλλούια μπουμ. Ενεργοποίηση βάσης κάμπερ. Ενεργοποίηση βάσης τρέξει για τη ζωή σου. What are you doing? I don't. Πίνω κρασί. Σωσόγγι. Σήμερα υπάρχω. Σωσόγγι. Χούστερε. Όχι. Ένα λεπτό παιδιά. Νίκο, έλα εδώ. Ωραία παιδιά, συνεχίζουμε. Δεν είδε κανείς ότι στο βίντεο έμεινα χωρίς μπαταρία. Να γράψετε τι παιχνίδι θέλετε να παίξουμε. Ναι. Χαλόχα. Όχι. Μπομπρίτο. Όταν κάνω τον ήχο του αλάρμ πρέπει να ξέρεις. Οκ, παιδιά, πάμε. Play again. Να το έλεγες. Are you? Πέρασαν 5 λεπτά πριν το πεις. Ωραία παιδιά, πάμε. Μα δεν θέλω. Να θελήσεις. Δεν θέλω. Ρε φίλε, εντάξει, ας έχω λίγη μπαταρία. 15 έχω, θα μου φτάσει. Κανένα μήνα. Αμήν. Καμένε μήνα είπα. Αν θέλεις. Καλή αντίπαλη, αρκεί να μην είμαστε τσούμπολοι. Όπα παιδιά, ένα λεπτό. Μετά από Οκ, παιδιά, κάποιος είχε πάρει τον Νίκο τηλέφωνο. Γι' αυτό, δεν πειράζει, δεν έγινε κάτι, πάμε. Για χαρά, περίμενε. Σιγά να μην πω και τουν σαούρ, γιατί δεν μ' αρέσουν τα brain roots. Μόλις τώρα το έπες. Δεν με νοιάζει. Να ρωτήσω, αυτή η σκηνάρα ήταν τόσο φθηνή? Ποια σκηναράρα? Μια σκηνάρα. Πού ρε φίλε, τη σκηνάρα είναι αυτή στον κρόμο. Κοκορίτο. Μπομπαρδιρίτο, κροκοντιλίτο. Ποτ. Έχω καιρό να παίξω με αυτόν τον Μπάρλε. Θα καμπάρω. Να καμπάρεις σε λίγο να μάζευε κουτάκια. Καμπάρω. Έχω ήδη φτιάξει τέντα. Σκηνάρας. Μάθε! Φάτα κίβουι. Κίουι. Αυτά είναι δικά μου. Σε μένα ανήκουνε ρε. Τώρα είναι δικά μου. Ρε με προλαβεί. Ώρα να καμπάρω. Ουραγκουτίνια να νασίνει. Αν δεχτείς πρόβλημα συνισχύσω. Πρόβλημα δεν θα δεχτώ γιατί κάνω full damage. Bye bye. Γιουπί, σκότωσα. Ο φίλος μας παιδιά ο Τζικούνσι δεν Βαριέται. έκανε ούτε ένα kill. Play again ρε φίλε. Δεν το λες πριν.
Please, epic. Αχα, πολύ epic. Το μάντεψα. Άι στο να μην. Τώρα να μπούμε play game. Ναι. Οκ, τα Πάμε. καμπάρω. Κέρδισαμε jackpot, είμαστε πολύ κοντά στο κέντρο. Όπως και άλλοι, εγώ θα κάτσω, θα καμπάρω. Να καμπάρεις. Έλα στο κέντρο γιατί δεν μπορώ χωρίς εσένα, είσαι ο σωτήρας μου. Ακριβώς, γι' αυτό θα φύγω από το κέντρο. Ναι. Ο κάκτους. Ο κάκτους είναι ανανασίνη. Ναι, αυτός ακριβώς. Φίλε, γιατί δεν σκοτώνετε. Γιατί Σκοτώ- βαριόμαστε. What is that? Μπρο πόκο. Ποκολέκο! Είμαι άχρηστα. Play a game. Στην κυριολεξία θα σου έλεγα ένα ναι, αλλά όχι. Μα θέλω να είμαι άχρηστα. Εκεί είναι. Όχι, εντάξει, είσαι προήλας, κόλλα πέντε. Ναι. Ακουστεί ρε. Ακουστεί. Είσαι και πιο δυνατή. Όχι. Γιατί με το σκάσεις. Οκ, σώθηκες από φάπα. Χαζεύω, τη μούρη μου. Κατζέμπου, τη μούρη μου. Κατζέμπου, τη μούρη μου. Κλέφτην τον kill. Ο Μπουρλε 2. Με σκότωσαν. Ω, φρίκου. Πολύ φρύς. 2, 1. Οχο. Γεια σας, ήρθα. Μπομπίτο, μπομπρίτο. Παταγιώτης όχι. Α, γιατί κολλάω. Επίσης κολλάω. Είναι κολλητικό. Κιλ. Ουι. Ο Κιλ είπα. Μπουλίστος. Κιλάρα. Μπουλίτας, μπουλίτο, μπομπιτο. Σκυβιτito ηλίτο. Σοφός. Α, δεν κερδίσαμε ακόμα. Κάτω από εδώ είναι. Η Τζούσι Ρούσι. Βοήθεια. Οκ, τώρα θα δούμε τον Τζικόνση να σκοτώνει, να κάνει φίλο. Κάτω να βοήθεια. Ουι. Πατάτσι και πήγε. Ουφ. Play a game. Oh no. Γεια. Γεια! Τέλος πάντων, παιδιά, συνεχίσουμε. Πώς τη λένε αυτή, ρε. Τζέσι. Πας καλά από τη Τζέσι. Κάκτους. 2 κάκτους. Κακτουσέλι. Τουτέλι, μπομπαρδίνελι, κροκοντιτέλι, μπαμπαρτέλι, πουπουρτέλι, μπομπαρδέλι, κροκοντιλέλι, μπομπαρδιλέλι. Τουρτου. Ο Γκώστη. Ο Μαντόκης. Αυτός είναι ο Μαντάκης Τάκης. Ο Χρήστος Μανδάς. Όχι, ο Μαντάκης Τάκης. Bye bye. Και τώρα εδώ βάζουμε την ούλτη μας. Που την Ο απόφυγε. Μαντάκης Τάκης πέθανε. Τώρα το πυροβολάκι. Αυτό ακριβώς. Παιδιά. Βαράς, Ένα. Έχεις ξύλο, Έχεις ξύλο, Έχεις ξύλο, Ο Γκουστάκης Τάκης γύρισε. Ιχι. Ui. Bye bye. Ο Χούχι. Oi, baby. Η Μούντι. Crazy Daisy. Τι λες, ρε. Η Crazy Daisy βοήθεια. Ναι, εσένα θα βοηθήσω. Το ότι εγώ πεθαίνω. Ότι εγώ έχω εναντίον φάνηκε. Μπορώ να χυλάω τον εαυτό. Όχι, δεν μπορώ. Γιατί έκανα μούτ. Γκόμπου γκόμπου.
Με βαρούσες, Με βαρούσε! Σε βαρούσα. Η Bonnie, πάτα play again. Οκ. Όχο, τρενάκης. Σκύπιντι μπομπαρντιράκης. Ο μπομπαρντίρο, κροκοδίλο, μπομπαρντιρίτο, κροκοδιλίτο. Λαγκάρω τόσο που θα πιω κρασί. Πολλές βλακίες. Ο τηλεμεταφερόακης. Όχι, ο πυροβολάκης. Βοήθεια, ο πυροβολάκης με κυνηγάει. Με κυνηγάνε όλοι. Οι πυροβολάκηδες. Εγώ όχι κι άλλος πυροβολάκης. Εγώ. Γκογκό. Εγώ. Κλέφτη τον κύριο. Ναι, εγώ είμαι κλέφτη. Το εσύ δεν μπορείς να κάνεις ένα κύριο. Ναι. Ο τρενάκης Άκης. Εδώ πέρα τη Μάντι. Βοήθεια, ο τρενάκης Άκης. Βοήθεια. Τρέξε. Ρε φίλε, δεν τη φτάνω. Βοήθεια, τρενάκης Άκης. Ρε φίλε, όντως τώρα. Βοήθεια, με κυνηγάει ο τρενάκης Άκης. Καμπούσι, μαγικό καμπούσι. Μαγικό καμπούσι. Με κυνηγάει ο τρενάκης Άκης. Μπράβο. Μπράβο. Έχανε ο τρενάκης Άκης. Πατατάκης. Λαγγέλ. No. Χαχα, πήρα σούπερ. Γεια. Ουφ. Are you seriously now, Bruce Lee? Yes. No. Exactly. Igdubi. What? Ουατίκι. Όχι. Ο νεκροτάφος. Ο νεκροταφείας. Ω, αυτό είναι damage. Αυτό είναι damage. Αυτό είναι damage. Και αυτό είναι τρέξιμο. Αυτό είναι damage, είπα. Δεν σε ρώτησε, φωνάζω αρκετά. Ναι, βλέπω. Παιδιά, sorry που δεν έβγαλα αυτή τη στιγμή. Είχαμε ένα προβληματάκι. Ήταν έτοιμος να πεθάνει. Μην λες ψέματα. Φίλος, αν δεν είχα μπλοκάρει το Φρανκ θα ήσουν μπλοκ. Για μου σου ποιος είναι ο Φρανκ. Ο νεκροτάφος εννοούσα. Α, όχι, ο ζόμπι είναι νεκροτάφος. Ο νεκροτάφος είναι ο... Πού είναι? Εδώ. Και οι δυο τους. Έντγκαρ και ο Σνόφι. Bye bye bro. Ώσπου να κουνηθούν πέθανε. Έκανα το πρώτο kill της καριέρας μου. Είμαι λίγο άχρηστος. Τι μάχη. Wow, έκανα περισσότερα kill από σένα. Λάγκεν. Όχι, sorry. Παιδιά, όταν θα φτάσουμε στα 12.900 κύπελα, θα βγάλω βίντεο. Θα είναι το δεύτερο βίντεο με τον Brawl Stars. Αυτό δεν είναι το δεύτερο βίντεο με Brawl Stars. Πρώτο. Τι λες, έχουμε ξαναβγάλει. Το άλλο είχε... δεν μπορούσα. Το κάνω. Τι λες, έχω δει βίντεο. Brawl Stars που Α, ναι, είναι δεύτερο τώρα. Αυτό, παιδιά. Ωραία, πάμε. Και αν θα το κάνω σκεφτώ,
Γιατί είδα σήμερα λίγο τα shorts μου και έφαγα καμπού μέσα σε 40 λεπτά 200 κάτι προβολές. Λοιπόν, αν ένα βίντεο φτάσει στις 5.000 προβολές, θα ανεβάσουμε live. Και αν φτάσει ένα βίντεο στα 100 likes, θα βάλουμε 2 live. Βοήθεια κροκοντήλου. Με βοηθάει. Αυτό είναι damage είπα. Αυτό είναι damage είπα. Αυτό είναι! Ποιος μου πήρε το kill? Πάλι εσύ. Αυτή Fire τη θυμάστε παιδιά. Τη θυμάστε τη Fire. Θα πρότεινα να τρέξεις. Οκ. Let's go. What are you doing? Υπάρχω. Τι είμαστε? Play game! Δεν θέλω να αλλάξω brawler. Να. Yeah. Παιδιά, αυτή είναι εδώ η σκηνάρα, κάνει μόνο τόσα. Εντάξει, ναι, σίγουρα δεν έχω μόνο 5 blinks, αλλά... Δεν το είδε κανείς, Αλλά... Μ' αρέσουν τα λεφτά. Πώς να το πάρω, ρε? Δεν έχεις καθόλου αρκετά blinks που ούτε με τα gems σου δεν μπορείς να το κάνεις. Φώναξε. Νίσα. Όχι, είναι η ζόμπι τύπισσα. Όχι, ο boxer. Ο μπεξερίνο. Είπα αυτό είναι damage. Όταν... Ναι, αυτό είναι damage. Παιδιά, μόλις πήγα να πω όταν λέω αυτό είναι damage, πάντα χάνω. Φίλος, τι έγινε? Θα σου δείξω ποιο να πάρεις. Θα σου δείξω ποιο να πάρεις. Αυτό 1-0. Ρίκο, κοκορίκο. Κοκορίκο, κυρίκο. Δεν ξέρεις πώς θα μου σκόσουμε. Είμαι ο κοκορίκο. Τι στο κάνω? Α. No, bro, no, bro. No. Αχα. I do not come in peace. Να σου δείξω πώς γίνεται. Θα το έκανα έτσι. Συνεχίζουμε. Πω. Λοιπόν, αρχίσαμε μετά από τεχνικό πρόβλημα. Ναι, παιδιά, μου κολλάει λίγο το ίντερνετ, γι' αυτό και το κάνω λίγο πάω. Κατά λάθος μπήκα σε αυτό το μπρόλερ, γι' αυτό μας δείχνει κάτι των παρών. Όχι, Σβάσει και το κεφάλι μου. το σίγουρο, παιδιά, είναι να βαρά το καναπέ. Are you serious now? Θα καμπάρω και θα βάζω τέρετς. What are you doing? Bro, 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 what are you doing? Δεν με νοιάζει το Jinx. Το μόνο που με νοιάζει αυτή τη στιγμή είναι να ζήσεις 3-2. Ένα! Τώρα πέθανε. Όχι στην κυριολεξία, μα θες να πεθάνεις τώρα. Δεν μπορώ. Αυτό λέγεται στρατηγική υποχώρηση.
Φιλαράκο σε μένα βαράς. Αλμπανό. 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 Ούψ. Οκ, παιδιά. Μάλλον ένα τελευταίο ματσάκι θα παίξουμε. Και θα αρχίσουμε να βγάζουμε Roblox. Ναι. Όχι. Okay. Θα αλλάξω skin. Για να δούμε, παιδιά. Αυτό μετά θα το δούμε. Πάμε. Jinx. Παναγιώτη. Μάλλον, παιδιά, αύριο το πρωί θα είναι έτοιμο. Ωραία, παιδιά, συνεχίζουμε. Ρε φίλε. Ρε φίλε. Κουνήσου, κουνήσου. Οκ, δεν θα κουνήσω. Για τελευταίο μάτς πρέπει να κερδίσουμε. Αλλιώς δεν θα είναι το τελευταίο. Βαράς. Άστο. Μη. Έχετε εντελώς γκαβουλιές. Είμαι. Θα κάθομαι εδώ. Πού πήγε ο μπρο? Αν θα το μυρίσω πουθενά θα σου πω. Α, ο μπρο παλιός είχε πεθάνει. Χάι μπρο! Τι στο! Πεθαίνω! Οκ, παιδιά. Λέω κάπως έτσι να τελειώσω το βίντεο. Ωραία ματσάκια έπαιξαμε. Άντε, bye bye. Κάντε like.